Η επόμενη εισήγησή μας είναι από τον κύριο Μιχάλη Νικητάκη, ο κύριος Νικητάκης είναι βιβλιοθηκονόμος στην Κεντρική Βιβλιοθήκη του ΕΛΜΕΠΑ. Έχει ξεκινήσει με σπουδές στο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, μεταπτυχιακό στην ειδική αγωγή στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας και τώρα κάνει με διδακτορική διατριβή στο ΕΛΜΕΠΑ με ερευνητικά ενδιαφέροντα, αντιπολιτιστική διαχείριση και πληροφοριακή παιδεία. Θα μας μιλήσει για τη σχέση βιβλιοθηκών και τουρισμού, καθώς οι βιβλιοθήκες, από ό,τι φαίνεται, μπορούν να διαδραματίσουν ενεργό ρόλο στην πολιτιστική βιομηχανία, προφανώς με κάποια προϋπόθεση κάποιων επενδύσεων και με κατάλληλη συνεργασία μεταξύ των βιβλιοθηκών και των τουριστικών φορέων. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Χαιρετίζω την πρωτοβουλία της Ένωσης για τη διοργάνωση του συνεδρίου και την ευχαριστώ που μου δίνει την ευκαιρία να μιλήσω για το θέμα που έχει τίτλο «Βιβλιοθήκες και τουρισμός, μια νέα σχέση αναδύεται». Υπάρχει μια μηχανία, γιατί διαφορετικά είχα προετοιμαστεί. Ας δούμε τώρα πώς θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, οι βιβλιοθήκες κάθε χώρας αντιμετωπίζουν μια μεγάλη πρόκληση. Αφενός θα πρέπει, μετατρέποντας την ίδια τη δομή και τους πόρους τους, να μετατραπούν σε βιώσιμους οργανισμούς. Αφετέρου, να επαναπροσδιορίσουν την προσφορά τους στο σύνολο της κοινωνίας. Οι σύγχρονες βιβλιοθήκες πρέπει να ανταποκρίνονται στις μεταβαλλόμενες λειτουργικές απαιτήσεις μιας κοινότητας, αλλά και στην διαρκή αλλαγή των κοινωνικών και συναισθηματικών αναγκών. Δεν αρκεί να προσαρμόσουν τους χώρους τους στη νέα πραγματικότητα της κοινωνίας της πληροφορίας, αλλά για να αποδείξουν τη χρησιμότητά τους, θα πρέπει να συνυπάρχει η αυστηρότητα της μελέτης, αλλά και η ευκαιρία για κοινωνικοποίηση. Η βιβλιοθήκη γίνεται χώρος δημόσιας συγκέντρωσης. Τα μέλη της θέλουν πραγματικά να συναντηθούν πέρα από το δανεισμό βιβλίων ή την κατανάλωση ψηφιακού υλικού. Βασική επιδίωξη είναι η εγκαθίδρυση στενών σχέσεων επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης. Οι βιβλιοθήκες προάγουν αξίες όπως αλληλεγγύη, ομαδικότητα, ανεκτικότητα, προσαρμοστικότητα, δεξιότητες που γίνονται βιωματικές μέσω της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Γίνονται μοχλοί ενίσχυσης της κοινωνικής συνοχής, που δημιουργεί κοινές αξίες, ενδυναμώνει τις κοινωνικές σχέσεις, σέβεται την πολυμορφία της κοινωνίας, αλλά και την αίσθηση του ανήκει. Υπό το πρίσμα αυτό, οι βιβλιοθήκες περνάνε από το σταθερό στάδιο παροχής υπηρεσιών στο στάδιο της προοδευτικής παροχής υπηρεσιών. Γίνεται ένας ζωντανός οικοδεσπότης, ένας πολιτιστικός κόμβος που είναι προσβάσιμος για όλους. Μια βιβλιοθήκη θα πρέπει να ξεχωρίζει σε έναν κόσμο όπου η Google έχει μετατρέψει το γραπτό λόγο σε μια τεράστια ηλεκτρονική βιβλιοθήκη και παρόλο τις νέες υπηρεσίες για την ικανοποίηση των διευρυμένων αναγκών, δεν έχει ακόμη προσφέρει μια οργανωμένη ξεχωριστή υπηρεσία που να απευθύνεται στον τουρίστα, στον επισκέπτη. Σήμερα η τουριστική βιομηχανία δίνει βάρος στην αυθεντικότητα. Ο λόγος του ταξιδιού είναι η αναζήτηση, η ανάγκη για εδωσκόπηση, για εσωτερικά ερίσματα. Η δυνατότητα αυτοβελτίωσης που προσφέρουν τα ταξίδια αυτά γίνεται κίνητρο επιλογής τουριστικών πακέτων. Το βιωματικό ταξίδι κερδίζει όλο και περισσότερο έδαφος. Είναι μια μορφή τουρισμού στην οποία οι άνθρωποι επικεντρώνονται στην εμπειρία μιας χώρας, μιας πόλης ή ενός ιδιαίτερου τόπου, συνδέοντας την ιστορία, τους ανθρώπους και τον πολιτισμό της. Βλέπουμε μια στροφή από τα ταξίδια που βασίζονται στον προορισμό, στα ταξίδια με βάση την εμπειρία, το βίωμα, το πού, έχει λιγότερη σημασία από το γιατί. Το πλαίσιο δίπλα, που βλέπουμε στην οθόνη, σκιαγραφεί την τουριστική συμπεριφορά. Στο πρώτο στάδιο, οι περισσότεροι τουρίστες δημιουργούν το δικό τους δρομολόγιο από έρευνα είτε από τους δικούς τους φίλους. Στο δεύτερο στάδιο έχει να κάνει με την εμπειρία επιτόπου, συναντούν διαφορετικά είδη βιωματικών παραγόντων σε σύγκριση με την προηγούμενη εμπειρία. Στο τρίτο στάδιο, οι τουρίστες βιώνουν την ικανοποίηση ή την απογοήτευση. Η θετική εντύπωση θα επηρεάσει άλλους πιθανούς πελάτες. Ο πολιτιστικός τουρισμός αναφέρεται σε τουριστικές δραστηριότητες που βυθίζουν τους τουρίστες στη φυσική ιστορία, στην τέχνη, τη φιλοσοφία και στους θεσμούς μνήμης άλλων περιοχών. Περιλαμβάνει 4 στοιχεία: τον τουρισμό, τη χρήση τουριστικών πόρων, την εμπειρία του χρήστη και τους τουρίστες. Οι πολιτιστικοί τουρίστες, που είναι και το είδος του τουρίστα που θα επισκεφτούν τις βιβλιοθήκες, ψάχνουν την αυθεντικότητα, τη μοναδικότητα στο ταξίδι, αναζητούν το βίωμα, επιδιώκουν την εμβάθυνση της εμπειρίας.
Ο πολιτιστικός τουρίστας προσπαθεί να κατανοήσει τον τόπο, να νιώσει την ιστορία του, να συγκρίνει το παρόν με το παρελθόν, γι' αυτό μελετά για να προετοιμάσει το ταξίδι του. Τα χαρακτηριστικά του πολιτιστικού τουρίστα, αν θέλουμε να επιχειρήσουμε να φτιάξουμε το προφίλ, θα λέγαμε ότι είναι υψηλού μορφωτικού επίπεδου, έχει οικονομική άνεση, είναι πολυταξιδευμένος. Οι πολιτιστικοί τουρίστες επιθυμούν να εξερευνήσουν την κουλτούρα, την οτροπία, τα έθιμα και τις παραδόσεις κάθε τόπου που επισκέπτονται. Στο πλαίσιο αυτό, οι βιβλιοθήκες μπορούν να έχουν ενεργό ρόλο. Ο τουρισμός των βιβλιοθηκών δεν είναι κάτι καινούριο, υπάρχει εδώ και πολύ καιρό. Το 18ο αιώνα, οι παλιές βιβλιοθήκες ήταν στο επίκεντρο της μεγάλης περιήγησης και θέμα της πλούσιας ταξιδιωτικής λογοτεχνίας. Οι βιβλιοθήκες έχουν κάτι το γοητευτικό. Το πνεύμα τους πάντα θα μαγνητίζει, τουλάχιστον σε όσους εκτιμούν τα βιβλία, την αδιαφυσβήτητη μυρωδιά τους. Οι βιβλιοθήκες είναι ιεροί χώροι. Η αρχιτεκτονική τους, οι ιστορίες, οι θεσμοί με τις τοποθεσίες στις οποίες βρίσκονται και το γεγονός ότι καταγράφουν την πρόοδο της ανθρωπότητας στα ράφια εμπνέουν. Οι βιβλιοθήκες ως θεσμός μέσα στον χρόνο φυσικά θα μπορούσαν να θεωρηθούν άμεσα συνδεμένες με την έννοια του πολιτισμού. Οι βιβλιοθήκες με την αποθήκευση των πνευματικών έργων μαρτυρούν την πολιτιστική κληρονομιά των τόπων και επιτρέπουν την πρόσβαση σε διάφορα έργα τέχνης, προωθώντας την πολιτιστική ταυτότητα. Όλες οι δραστηριότητες που αναπτύσσονται στις βιβλιοθήκες αποτελούν τρόπους να διατηρηθεί ζωντανή η μνήμη. Οι βιβλιοθήκες ως πολιτιστικά ιδρύματα αποτελούν σημαντικό παράγοντα για την ανάπτυξη και τη βελτίωση του πολιτιστικού τουρισμού. Βασικό στοιχείο διαφοροποίησης ενός τουριστικού προορισμού είναι η πολιτιστική κληρονομιά και οι δραστηριότητες που σχετίζονται με αυτή. Υπό το πρίσμα αυτό, οι βιβλιοθήκες μπορούν να διαδραματίσουν ρόλο στην πολιτιστική ανάπτυξη και να γίνουν πυλώνα στήριξη του τουρισμού. Οι βιβλιοθήκες δυστυχώς έχουν εκλειφθεί ως μέρη που δεν πρέπει να ενοχλούν άλλους ανθρώπους και είναι μέρη που απλώς το επισκέφτεσαι για να βρεις πληροφορίες. Γι' αυτό και οι βιβλιοθήκες δεν αναφέρονται ούτε περιλαμβάνονται στους τουριστικούς οδηγούς. Οι τουρίστες έτσι χάνουν την ευκαιρία να ανακαλύψουν ένα ζωντανό μέρος του τοπικού πολιτισμού. Η έρευνα στον τομέα αυτό βρίσκεται σε πολύ πρώιμο στάδιο, καθώς το θεωρητικό πλαίσιο είναι ανεπαρκώς ανεπτυγμένο. Ωστόσο, ορισμένες περιπτωσιακές μελέτες έχουν παρουσιαστεί τα τελευταία χρόνια. Οι ερευνητές έχουν επίσης επικεντρωθεί στους κρίσιμους ρόλους των τουριστικών συλλογών και των υπηρεσιών. Έτσι βλέπουμε ότι οι βιβλιοθήκες μπορούν να βελτιώσουν τον τουριστικό γραμματισμό. Ως πολιτιστικός θεσμός, οι βιβλιοθήκες μπορούν επίσης να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του πολιτιστικού τουρισμού. Και έχουμε και το Library Planet, που είναι ένας ταξιδιωτικός οδηγός πληθώρας βιβλιοθηκών του κόσμου, που έχει σκοπό να εμπνεύσει τους ταξιδιώτες της βιβλιοθήκης. Είναι ένα ταξιδιωτικό ιστολόγιο για τον τουρίστα της βιβλιοθήκης. Οι βιβλιοθήκες λειτουργούν ως τουριστικός πόλος έλξης εξαιτίας της πολιτιστικής και ιστορικής κληρονομιάς που διαθέτουν στις συλλογές τους. Όταν το ίδιο το κτίριο της βιβλιοθήκης λειτουργεί ως αξιοθέατο, ως οργανισμοί πολιτιστικής κληρονομιάς, σχετίζονται με την παροχή δραστηριοτήτων δημιουργικού τουρισμού, με την οργάνωση εκδρομών τοπικής ιστορίας, όταν λειτουργεί ως κόμβος τουριστικής πληροφόρησης και υπηρεσιών για ένα επισκέπτη. Ο όρος βιβλιοθήκη εξακολουθεί να αποτελεί ένα ισχυρό όνομα. Πόλεις που θέλουν να τονίσουν την επένδυσή τους στη γνώση, στον πολιτισμό και στη διαβίου μάθηση, επενδύουν σε καινούργια κτίρια βιβλιοθηκών που λειτουργούν ως σύμβολα της πόλης. Η βιβλιοθήκη σε κάθε στιγμή της ιστορικής της ζωής αντιπροσωπεύει όχι κάτι το αφηρημένο, αλλά την έννοια του τόπου μέσα στο οποίο ζει διαχρονικά, σε μεγάλη ποικιλία χρονικών διαστημάτων, η μεγάλη πλειοψηφία του ανθρώπινου γένους. Και περνάμε τώρα λίγο στο ερευνητικό κομμάτι. Σκοπός της έρευνάς μας ήταν να δούμε αν οι ελληνικές βιβλιοθήκες έχουν κατεύθυνση τον τουρισμό. Οι ερευνητικές μας υποθέσεις είναι αν συμμετέχουν, αν αξιοποιείται η παρουσία και η εμπλοκή των βιβλιοθηκών στον τουρισμό και ποια είναι η αλληλεπίδραση με την πολιτιστική κληρονομιά και σε ποια μορφή. Ο σχεδιασμός της έρευνας. Ερωτηματολόγιο, 24 ερωτήσεις κλειστούς τύπους, περιλάμβανε 4 ενότητες. Το δείγμα
Μάλλον η έρευνά μας είναι ακόμα σε εξέλιξη. Έχουμε στείλει σε 100 βιβλιοθήκες το ερωτηματολόγιο. Έχουμε πάρει απάντηση από 47. Θέλουμε όλο και περισσότερες βιβλιοθήκες να συμμετέχουν. Έχουμε σκοπό να στείλουμε το ερωτηματολόγιο και στις βιβλιοθήκες του Αγίου Όρους. Θα δούμε πώς θα πάει η έρευνα. Η περίοδο διεξαγωγής ήταν από τον Αύγουστο έως τον Οκτώβριο. Χρησιμοποιήσαμε το SPSS. Και εδώ βλέπουμε μερικά αποτελέσματα. Πράγματι, οι υπεύθυνοι των βιβλιοθηκών θεωρούν ότι οι τουρίστες μπορεί να είναι μια κατηγορία νέων χρηστών και ότι οι βιβλιοθήκες μπορούν να γίνουν τουριστικός προορισμός. Τα αποτελέσματα εδώ πέρα είναι ενθαρρυντικά. Επίσης, ενθαρρυντικό είναι εδώ το γεγονός ότι επισκέπτονται τις βιβλιοθήκες οι τουρίστες και σε ποσοστό 57,10% έχουν σχεδιάσει υπηρεσίες για τουρίστες. Εδώ βλέπουμε τις υπηρεσίες που προσφέρουν για τουρίστες. Οι περισσότερες βιβλιοθήκες έχουν ξεναγήσεις στον χώρο της βιβλιοθήκης, ενημερώσεις για τη λειτουργία της βιβλιοθήκης, ξεναγήσεις στην πόλη με ευθύνη της βιβλιοθήκης και πάνω αριστερά βλέπουμε τη συμμετοχή στην τουριστική προσφορά. Συστηματικά το 23% των βιβλιοθηκών που απάντησαν συμμετέχει, 43 μερικές φορές και ένα 34 καθόλου. Ο τρόπος που συμμετέχουν είναι είτε με τη συμμετοχή του προσωπικού, είτε με τη χρήση του χώρου, είτε με το ίδιο το αρχιτεκτονικό κτίριο το οποίο στεγάζει τη βιβλιοθήκη, που λειτουργεί ως πόλος έλξης, ως αξιοθέατο. Εδώ έχω δύο διαφάνειες που δείχνουν τις τουριστικές υπηρεσίες και την τουριστική πληροφόρηση αναπεριοχή. Όταν λέω αναπεριοχή, εννοώ τουριστική περιοχή και μη τουριστική περιοχή. Δεν είναι απογοητευτικά τα αποτελέσματα. Βλέπουμε ότι φυσικά στις τουριστικές περιοχές υπάρχουν περισσότερες ψηφιακές αφηγήσεις σε ντοκιμαντέρ, ξεναγήσεις, εκπαιδευτικές εξεναγήσεις, ενημερώσεις για τη λειτουργία της συλλογές, αλλά και οι περιοχές που δεν είναι τουριστικά ανεπτυγμένες, βλέπουμε ότι και τουριστικές υπηρεσίες προσφέρουν, αλλά και τουριστική πληροφόρηση προσφέρουν προς τους φορείς του τουρισμού ή και στους ίδιους τους τουρίστες, όταν ζητάνε πληροφορίες. Εδώ βλέπουμε τα αντικείμενα τουριστικού ενδιαφέροντος που υπάρχουν στις βιβλιοθήκες. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πάπυροι, υπάρχουν πολλές δωρεές από λογοτέχνες, πίνακες ζωγραφικής, λαογραφικές συλλογές, αρχέτυπα, χειρόγραφα, σπάνιες εκδόσεις. Πάνω δεξιά έχουμε τα κτίρια. Υπάρχουν κτίρια που είναι βιομηχανικής αρχιτεκτονικής, άλλα κτίρια που έχουν αρχιτεκτονική αξία, παραδοσιακή, βιβλιοθήκες που στεγάζονται σε σπίτι προσωπικότητων. Μοντέρνα αρχιτεκτονική έχουμε 8 βιβλιοθήκες και 12 βιβλιοθήκες, τίποτα από τα παραπάνω. Εδώ έχουμε τις απαντήσεις εάν η βιβλιοθήκη μπορεί να παίξει ρόλο στην πολιτιστική κληρονομιά και στην πολιτιστική διαχείριση. Τα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά. Και πάμε εδώ στα συμπεράσματα. Οι τουρίστες λοιπόν εμφανίζονται ως ένας νέος τύπος βιβλιοθήκης που δεν έχει οριστεί μέχρι στιγμής. Οι βιβλιοθήκες με τη μεγάλη πολιτιστική και ιστορική κληρονομιά τους, τις πολιτιστικές εκδηλώσεις, μπορούν να εμπλουτίσουν την τουριστική προσφορά. Μια συνεργασία της τουριστικής βιομηχανίας με το χώρο των βιβλιοθηκών θα είναι υποφελής για τις βιβλιοθήκες, αφού δημιουργείται μια νέα κατηγορία επισκεπτών, οι τουρίστες. Επιπλέον, οι βιβλιοθήκες δίνουν την ευκαιρία στους τουρίστες να γνωρίσουν την πολιτιστική κληρονομιά χωρίς να βλάπτουν τον πόρο. Αυτό είναι μια ευκαιρία. Ο τουρισμός, μέσα από την επιχειρηματική προσέγγιση που βλέπει τα πράγματα, μπορεί να βοηθήσει τις βιβλιοθήκες να ενισχύσουν τη δημόσια διάστασή τους αναφορικά με την ανάπτυξη του κοινού τους μέσω διαφόρων μεθόδων που χρησιμοποιεί. Η πολιτιστική κληρονομιά είναι ο κοινός τόπος των βιβλιοθηκών και του τουρισμού. Ανεξάρτητα ότι έχουν διαφορετική λειτουργία οι δύο αυτοί οι τομείς και προσεγγίζουν διαφορετικά το θέμα, οι μεν βιβλιοθήκες την προσεγγίζουν από την πλευρά της διατήρησης, ενώ ο τουρισμός
από την οικονομική προοπτική. Εν τούτης, η πρόκληση είναι να βρεθεί μια ισορροπία μεταξύ της διαφορετικής προσέγγισης για να επιτευχθεί μια βιώσιμη και υπεύθυνη αξιοποίηση. Οι βιβλιοθήκες οφείλουν να παρέχουν ποιοτικές υπηρεσίες και να διευρύνουν το κοινό τους χωρίς να αποκλίνουν από τη βασική τους αποστολή. Ο πολιτιστικός τουρισμός είναι ένα ακόμη παράδειγμα ανεκμετάλλευτων δυνατοτήτων στη δημιουργία μιας πολιτιστικής τουρισμού που θα πρέπει να εισαχθεί στις δραστηριότητες των βιβλιοθηκών. Και εδώ λοιπόν έχουμε ένα. Τώρα έμαθα και εγώ το ρόλο glam. Εδώ έχουμε ένα glam λοιπόν. Που στην ουσία τι είναι, είναι ένα τουριστικό πακέτο το οποίο μπορεί να πουλήσει μια βιβλιοθήκη, είτε. Και τα λέμε τουριστικό πακέτο. Το τουριστικό πακέτο περιλαμβάνει τη διαμονή, τη μεταφορά, τη σύντηση και την πολιτιστική δραστηριότητα. Θα μπορούμε λοιπόν μέσα σε αυτό το τουριστικό πακέτο να γνωρίσουμε την Αθήνα μέσα από τις βιβλιοθήκες ή να αναπτύξουμε κάποιες άλλες δραστηριότητες, όπως πολύ ωραία έχει αναπτύξει η βιβλιοθήκη του Ωνάση, που μας είπε η κυρία Διονυσία. Πώς? Η κυρία Γεροντοπούλου, πολύ ωραία. Άρα η πρότασή μας είναι αυτή, ότι μπορεί να δημιουργήσει κάθε βιβλιοθήκη και η ίδια η Ένωση ή η Εθνική Βιβλιοθήκη ένα τουριστικό πακέτο που να απευθύνεται στους πολιτιστικούς τουρίστες. Τώρα εδώ έχω ένα TikTok, δεν ξέρω αν παίξει. Δεν παίζει. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Νικητάκη για την πολύ ωραία εισήγησή του. Τα πράγματα νομίζω ότι ήταν πολύ πιο ωραία από ό,τι περίμενα να ακούσω. Πολύ ωραία. Ναι. Και εγώ θα ήθελα να υπογραμμίσω αυτή την έννοια, το user experience, την εμπειρία του χρήστη, που είναι κάτι που πρέπει να το συνυπολογίζουμε σε όλες τις βιβλιοθήκες. Και ιδίως στις βιβλιοθήκες που οι άνθρωποι έχουν τον ελεύθερο χρόνο του.